Εγκέφαλος Bosch CR236 2700 κυβικά πετρέλαιο από Mercedes Sprinter, ακινητοποιημένο από βλάβη immobilizer. Πάμε να καταργήσουμε immobilizer ώστε το αυτοκίνητο να πάρει μπρος, γιατί είναι ακινητοποιημένο. Επεξεργάστηκε κατάλληλα. Πάμε να το προγραμματίσουμε και για να πάρει μπρος ο εγκέφαλος. Επιτυχώς. Και εδώ βρίσκεται ο εγκέφαλος, έτοιμος να τον κουμπώνουμε πάνω στο αυτοκίνητο με το που λήξουμε τα καπάκια για να πάρει μπρος.